Γεια σας. The Super 3 εδώ πέρα και λοιπόν, να σας πω κάτι. Θα κάνουμε άλλα 2 βίντεο και μετά θα ξαναρχίσουμε να κάνουμε βίντεο μέσα. Πότε επιστρέφεις? Εγώ Σεπτέμβρη. Το Σεπτέμβρη. Εγώ γίνω Αύγουστο, δεν πειράζει. Sorry αν δεν ανεβάσουμε πολλά βίντεο. Και στεναχώρησε το κοινό μας. Μην το λες, 60 προβολές. 88. Και 98. 93. Λοιπόν, αυτό. Λοιπόν, θα κάνουμε Crossbar challenge. crossbar challenge. Τι crossbar, ρε. Crossbar Το είχαμε challenge. ξανακάνει, Λοιπόν, αλλά μας crossbar challenge. Το είχαμε Αυτό ξανακάνει. εδώ. Όχι αυτό. να Να χτυπήσει το πάνω δοκάρι. Ναι. Ναι, Το είχαμε ξανακάνει και εγώ δεν θα έγινε τελευταίο, αλλά κάποιο δεν λέμε ονόματα. Μας πήρε τηλέφωνο και το διέκοψε. Ωραία, οπότε πάμε να το κάνουμε. οι κανόνες. Να τους πω εγώ. Ναι, πες. Εντάξει. Είναι 3 γύροι, 5 προσπάθειες ο καθένας. Να κάνει κάτι αυτό εδώ. Έλα ρε. Θα το δείτε με τα πόδια. Ακόμη πιο δύσκολο. Λοιπόν. Μόνο δοκάρι. Μόνο δοκάρι. Make the ground shake. Λοιπόν, τελευταία. Θέλω να είναι βούρικη. Η πρώτη βολή για μένα. Η πρώτη ήταν λίγο fail, λόγω ότι πάμε στη δεύτερη. Άντε πάλι. Τρίτη και καλή λένε. Ας ελπίσουμε τουλάχιστον αυτή να είναι λίγο καλό. Τελευταίο, ας ελπίσουμε. Ας ελπίσουμε. Θα βαρέσω με άλλο στυλ αυτή τη φορά. Ωχ! Μπράβο ρε! Η πρώτη προσπάθειά μου για τον πρώτο γύρο. Εντάξει, πάμε. Εκεί πέρα. Τρίτη. Τελευταία. Φάνε και αυτήν τυχερή. Στο Θεό. Ένα εγώ, ένα ο Χριστάκης. Ήθελα να με ρίξει. Ένα εγώ. Και όχι, κανένα. Loser. Πιο κοντά την πακλέφτη. Καλά, συγγνώμη. Πάμε και τη δεύτερη προσπάθεια. Θέλω να πετύχω και δεύτερη. Τα δικά μας. Λοιπόν, αυτό θα το δοκιμάσω με ραμπόνα. Είναι πιο κοντά γιατί είναι. Ναι, δεν έχω τόσο δυνατό πόδι, εντάξει. Άμα πάει κατά, μην με σχολιάσεις, σας παρακαλώ. Λοιπόν, και αυτό θα είναι με ραμπόνα για να πω την εκδίκησή μου. Πάλι κοντά. Άμερα μπορώ να το κάνω. Λοιπόν, αυτό θα είναι το τελευταίο. Κανονικό. Κανονικό όμως. It's a crossbar challenge. Πάμε, να το δοκιμάσουμε το στυλ που έβαλα πριν. Δηλαδή, Μπούλια! Λοιπόν, άκου. Θέλω να το κάνεις κανονικά. Φυσιολογικά, σαν άνθρωπος. Λοιπόν, αυτό ήταν. Τώρα δεν έχουμε σειρά. Λοιπόν, συνεχίζουμε την κανονική μας ζωή. Και το τι θα το κάνω, δεν ξέρω. Θα το κάνω κάτι ενδιάμεσο. Πάμε τελευταίο, Για επειδή αυτή μου λέει εκνευρίστηκα τα να... νέα της που πήγε για Ας μπάνιο. ελπίσουμε καλό. Πρώτη προσπάθεια. Θέλω το βοκαράκι γιατί ο Χρήστος με λέει loser. Πάμε. Περίμενε. Δεύτερη προσπάθεια. Θέλω πάλι το δοκάρι. τι θέλει αυτός. Πρέπει να κατραβάς. Τρίτη προσπάθεια.
Άμα το πετύχω τώρα ή στην Πέμπτη, θα με λένε Κλεάνδρο. Πόρε που... Λοιπόν, από εδώ και πέρα θα σε λένε. Έχω άλλο ένα γύρο, πού ξέρεις. Το ξέρω. Εγώ αυτό ξέρω δεν το πετύχεις. Λοιπόν, από εδώ και πέρα θα σε λένε. David. Ναι, Πώς είναι αυτός. ένας άσχετος. Ένα αμερικάνικο όνομα. Έλα, David. David! Σιγά με το πέτυχε ο David. Αυτός είναι Σε το περίπτωση που γύρος. ακούτε κάτι ουλιαχτά, είναι ένα καθυστερημένο εδώ δίπλα που ουρλιάζει. Σας το λέω, οπότε μην παραξενευτείτε. Ναι. Άρχισε. Είναι το background μας. Ναι. Λοιπόν, το τρίτος γύρος και τελευταίος. Λέτε εγώ πρώτος. Δεν είναι τα crossbar, δεν είναι τα πάνω, δεν είναι τα πάνω. Λοιπόν, επειδή ο David νομίζω δεν θα παίξει. David το όνομα. David! Πού το ξέρεις. Τρίτο. Είναι Τετάρτη, έτσι. Ναι, ωραία. Δοκάρι για να πάρω σίγουρα το προβάδισμα γιατί δεν πρόκειται να πετύχει, δεν το ξέρουμε. Λοιπόν, είναι η τελευταία. Για μένα, θα το πετύχω να είναι σίγουρη η νίκη. Μην τον κοροϊδεύει, άστο να είσαι. Πάμε το δεύτερο. Γαμώ το σουτ σε 3, 2, 1. Πριν προσπάθησα να το κάνω, αλλά χτύπησα γρασίδι. Είναι η ώρα. Προσπαθώ το τελευταίο να το κάνω χρόνο. Πού πας ρε. Second. Είναι άσχετο αυτό. Το ξέρουμε ο David. Απλά πέτυχε ένα. Μετά απλώς επειδή δεν το τραβάγαμε γιατί δεν είχαμε. Χάσαμε την μπάλα, δεν ξέρουμε. Χάσαμε και την μπάλα, ναι. Παίζουμε και μην το χρόνο. Ναι. Και δεν έχουμε- Να πούμε την βαθμολογία όπως μείναμε. Ο Χρήστος εκεί πέρα είναι. Ένα. Με μια μπάλα του Ben 10, τέλος πάντων. Τέλος πάντων, ο Χρήστος πρώτος με 2 δοκάρια. Και εγώ με τον Χρήστο με ένα. Αυτό ήτανε. Αφήστε ένα like, κάντε ένα subscribe. Και κάμερα μάλλον ήταν ο Εύκοβατς. Θα το πούμε κάτω στο description. Θα Να σας την βάλουμε κάνετε και ένα subscribe. ή link ή το όνομα του καναλιού του. Είμαι σεξ.